Συμμετέχουμε σήμερα στην Πανελλαδική Δράση για την Υγεία, για άνοιγμα κρεβατιών, για προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, για επίταξη του ιδιωτικού τομέα άμεσα τώρα, χωρίς όρους και προϋποθέσεις. Τα νοσοκομεία έχουν γίνει μιας ασθένειας. Οι ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν COVID, δεν έχουν πρόσβαση στο δημόσιο νοσοκομείο, έχουν σταματήσει τα εξωτερικά ιατρία. Για τους αιμοκαθαρόμενους δεν υπάρχει νοσοκομείο αναφοράς, τα θετικά και τα αρνητικά είναι σχεδόν μαζί. Και όλο το νοσοκομείο έχει γίνει μία ασθένεια. Άμεσα τώρα προσλήψεις και άνοιγμα κρεβατιών και νοσοκομείων όπως το Λιμωδόν και το Παναγία. Βρισκόμαστε εδώ σήμερα και στηρίζουμε τις κινητοποιήσεις των υγειονομικών, τα δίκαια αιτήματά τους για την κατάσταση που βρίσκεται στο χώρο της υγείας. Για αυτή την κατάσταση δεν φταίνουν οι εργαζόμενοι, δεν φταίμε εμείς. Υπάρχει ένας υπεύθυνος, είναι η κυβέρνηση, είναι η εργοδοσία και η πολιτική που εφαρμόζουν μέσα στους χώρους δουλειάς συνολικά σε όλη τη χώρα, ιδιαίτερα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Εμείς καταγγέλουμε μαζί με τα σωματεία, όπως είναι εδώ πέρα τα σωματεία του επιστημισμού, του τουρισμού, των ξενοδοχείων, συνάδελφοι από το φάρμακο, συνάδελφοι συνολικά από καφετέρειες, δελιβεράδες, λέμε το εξής, ότι τα υγειονομικά πρωτόκολλα είναι κουρελόχαρτα μέσα στους χώρους δουλειάς. Με συγκεκριμένα παραδείγματα θα σας πω ότι στα σούπερ μάρκετ υπάρχουν στην πόλη μας τις τελευταίες μέρες πάνω από 30 κρούσματα. Σε αυτούς τους χώρους δεν έχει πάρθει ουσιαστικά κανένα μέτρο. Δεν έχουν γίνει πουθενά μαζικά τεστ για όλους τους εργαζόμενους και τα αποτελέσματα είναι αυτά. Είναι αυτά που γεμίζουν τις ΜΕΘ, οι οποίες είναι ελάχιστες. Γι' αυτό εδώ μαζί με τα σωματεία και τους υγειονομικούς απαιτούμε από την κυβέρνηση εδώ και τώρα την επίταξη των ιδιωτικών κλινικών του ιδιωτικού τομέα. Δεν μπορεί να παίζουμε τις ζωές των εργαζόμενων του λαού της πόλης μας συνολικά της Ελλάδας. Δεύτερον, να είναι τα πρωτόκολλα του ΕΔΗ τέτοια που να περιλαμβάνουν οπωσδήποτε τις απολυμάνσεις τακτικά και τα μαζικά τεστ σε όλους τους εργαζόμενους, σε όλο τον λαό. Τρίτον, για την κατάσταση στα σχολεία ευθύνεται η κυβέρνηση που έχει στιβαγμένους 25-27 μαθητές σε κάθε τάξη και δεν ακούει τα δίκαια αιτήματά τους μαζί αυτά με τον καθηγητών. Τέταρτον, σε κάθε περίπτωση η κατάσταση με τον ΟΑΣ δεν έχει βελτιωθεί καθόλου όλα αυτά τα χρόνια. Η σαρδελοποίηση του προηγούμενου διάστημα έφερε και αυτή αυτά τα αποτελέσματα. Απαιτούμε εδώ και τώρα και προσλήψεις μόνιμου προσωπικού στον ΟΑΣΤ και συνολικά καλύτερη εξυπηρέτηση των δρομολογίων. Και πέμπτον, δηλώνουμε το εξής, ότι θα είμαστε εδώ πέρα να στηρίξουμε και την Πανελλαδική Μέρα Δράσης, Πανθεσσαλονίκια Μέρα Δράσης για τον ΟΑΣΤ στις 19 του μήνα. Στις 17 του μήνα θα συμμετέχουμε τα σωματεία, γιατί οι εργαζόμενοι πρέπει να συμμετέχουν για την επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, βάζοντας τα σύγχρονα αιτήματα. Και αυτό είναι που πονάει την κυβέρνηση. Και τρίτον, καλούμε όλους τους εργαζόμενους από όλα τα σωματεία να συμμετέχουν στην Πανελλαδική Απεργία 26 Νοέμβρη, να πάρουν αποφάσεις όλα τα σωματεία, όλα τα συνδικάτα, ομοσπονδίες και τα εργατικά κέντρα.